Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μάθημα Android Tutorials. Σήμερα θα συνεχίσουμε με το δεύτερο part του Register Login που είχαμε κάνει στο προηγούμενο μάθημα. Σήμερα θα κάνουμε λοιπόν το Login. Για να κάνουμε αυτό θα πρέπει πρώτα να φτιάξουμε το αρχείο PHP έτσι ώστε να συνδεθούμε στη βάση μας και να κάνουμε το Login. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το αρχείο PHP. Όπως θα δείτε έχω φτιάξει στο desktop ένα αρχείο login.php. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε. Θα χρειαστούμε λοιπόν το error reporting για να μας πει αν θα έχουμε κάποιο error. Μετά θα χρειαστούμε μια try catch. Μέσα στην try λοιπόν θα φτιάξουμε μια μεταβλητή handler, κάνουμε ένα νέο PDO και το MySQL host μας θα είναι localhost, το DB name θα είναι project, το username και το password. Προφανώς αυτά δεν είναι τα αληθινά στοιχεία. Όταν θα το ανεβάσω στη βάση, όταν θα το ανεβάσω στο server θα αλλάξω τα στοιχεία. Αλλά έτσι συντάσσεται το PDO. Πάμε λοιπόν να βρούμε και μερικά attributes στο handler. Σε attribute λοιπόν θα το βάλουμε το attribute του PDO που θα είναι το air mode και το air mode exception και string catch. Θα πιάσουμε το exception e και θα κάνουμε echo το get message. Και μετά ασφαλώς θα κάνουμε done. Αφού λοιπόν έχουμε συνδεθεί στη βάση μας, πάμε λοιπόν να φτιάξουμε μια μεταβλητή τύπου username, η οποία θα είναι το username που θα πάρουμε από το edit text. Και να κάνουμε και το password. Επίσης θα χρειαστεί να φτιάξουμε μια μεταβλητή, θα την πούμε query, έτσι ώστε ο handler μας να κάνει την μέθοδο query, η οποία είναι, όπως θα θυμάστε, το table μας το λένε users, άρα λοιπόν select αστεράκι from users where username αυτό λοιπόν, όπου δηλαδή το username που έχουμε αποθηκευμένο μέσα στη βάση μας είναι ίσον με αυτό που μας δίνει ο χρήστης στο edit text. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα πίνακα που θα τον πούμε JSON και θα είναι ένας άλλος πίνακας και θα πούμε while το row θα είναι ίσον με το query fetch, θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο fetch. Αν λοιπόν, if το row username, δηλαδή
η στήλη που έχουμε μέσα στη βάση μας. Είναι ίσον με το username που μας έχει δώσει ο χρήστης μέσα στη βάση μας, τότε θα τσεκάρουμε το password. Αν δηλαδή το row password είναι ίσον με το password που μας έχει δώσει ο χρήστης, τότε ο πίνακα JSON θα γίνει το array θα το πούμε res και θα βάλουμε μια μεταβλητή τύπου boolean, θα το πούμε true. Η μεταβλητή μας λοιπόν θα λέγεται res και θα είναι true. Αλλιώς, αν δηλαδή δεν είναι, τότε το array μας θα είναι false και επίσης αν το username δεν ταιριάζει, τότε πάλι το array μας θα είναι false και θα κάνουμε echo το JSON encode JSON. Αυτό λοιπόν είναι το αρχείο PHP που θα χρειαστούμε. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε τον κώδικα στο login activity που θα χρειαστούμε. Θα φτιάξουμε ένα async task, private λοιπόν class task extends async task, το parameter θα είναι string, το progress θα είναι void και το result θα είναι boolean. Όπως είπαμε που θα χρειαστούμε την τέτοια. Γι' αυτό λοιπόν βάλαμε και το boolean array, το res. Πάμε λοιπόν να κάνουμε implement do in background και επίσης θα χρειαστούμε την on3 execute και on post execute. Θα χρησιμοποιήσω τον κώδικα για την pre-execute από τη register activity για να γλιτώσουμε χρόνο και το μόνο που θα χρειαστεί να αλλάξουμε εδώ πέρα θα είναι το login activity και να φτιάξουμε ένα αντικείμενο progress dialog, το λένε p-dialog. Επίσης θα χρειαστεί να φτιάξουμε ένα αντικείμενο http client, θα το λέγεται http client, ένα http post ας τα κάνουμε copy paste και θα χρειαστεί να φτιάξουμε και το αντικείμενο του my task που θα λέγεται task. Ωραία. Πάμε λοιπόν στην do in background. Επειδή αυτή μας επιστρέφει boolean, θα φτιάξουμε πρώτα το name value pairs που θα είναι ένα κενό array list. Μετά θα βάλουμε ένα basic name value pair, το οποίο θα είναι το username και θα είναι το uname, αυτό θα είναι το pass και θα είναι το password. Να θυμάστε ότι βάζουμε εδώ, θα πρέπει να βάλουμε και εδώ και το ίδιο από κάτω και εδώ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να φτιάξουμε να
συνδεθούμε στη βάση μας. Θα χρειαστούμε λοιπόν μια try catch, όπου ο HTTP client ας τα πάρουμε copy paste, έτσι κι αλλιώς θα έχουμε μια μικρή διαφορά. Και θα χρειαστεί να κάνουμε catch exception όπου θα πούμε το log, ας το πιάσουμε στο log, fail print stack trace, όχι, συγγνώμη, ωραία. Και θα χρειαστούμε ένα αντικείμενο τύπου buffer reader. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το buffer reader μας. Θα χρειαστούμε ένα string για το line μας. Θα χρειαστούμε ένα string builder. Θα χρειαστούμε το result μας, ναι, συγγνώμη, το string builder θα λέγεται result, γιατί θα είναι αυτό που θα πάρουμε από το server, και επίσης θα χρειαστούμε ένα JSON object, θα λέγεται data, που θα είναι τα δεδομένα που θα πάρουμε από τον server. Θα χρειαστούμε την boolean μεταβλητή που θα λέγεται, ξέρω εγώ, is που θα ελέγχει για τα δεδομένα μας. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε. Εδώ λοιπόν μέσα στην try catch θα πούμε ότι ο buffer reader μας θα είναι ένας νέος buffer reader που ξανά παίρνει ένα input stream reader, θα παίρνει το input stream. Επίσης θα πούμε ότι το result που θα είναι το string builder μας θα είναι το string builder, και while το line μας που θα είναι το string είναι ίσον με το buffer reader τελεία readline, και αυτό, συγγνώμη, είναι διάφορα του null. Να βάλουμε σε παρένθεση. Τότε θα κάνουμε append στο result το line και έτσι θα διαβάσουμε το response από το server. Τώρα πάμε στο να κάνουμε ένα log, να δούμε για το response μας. Άρα το response που θα μας έρθει θέλουμε να δούμε ότι είναι το result σε string, και επίσης θέλουμε να τσεκάρουμε. Μετά αυτό θα είναι ένα νέο JSON object που θα παίρνει το result σε string, και το is registered θα είναι το data .get boolean, και το έχουμε πει res. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ελέγξουμε. Θα επιστρέψουμε το is registered και εδώ πέρα θα πούμε if το boolean, τότε θα κάνουμε ένα intent στην profile activity, στο intent θα βάλουμε έξτρα το username που θα είναι το username, και start activity intent, αλλιώς παίρνουμε ένα toast
θα λέει ότι που θα ενημερώνει το χρήστη ότι τα στοιχεία που έχει βάλει είναι λάθος. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε μια μέθοδο που θα λέγεται access web service και εκεί μέσα θα πούμε ότι το task θα είναι new my task και το task να κάνει execute και login URL. Θα το φτιάξουμε τώρα. Για μένα θα είναι το ίδιο path στο server, απλώς το αρχείο μας λέγεται τώρα login php και θα την εκτελέσουμε μετά από εδώ. Λοιπόν, access to web service. Πάμε στην profile activity. Πάμε λοιπόν στην profile activity, θα βρούμε το text view μας, θα το πούμε TV, θα βρούμε, θα κάνουμε ένα string που θα λέγεται name, που θα είναι το name που θα πάρουμε, άρα λοιπόν το TV θα είναι το text view, θα κάνουμε find view id που θα είναι username και θα κάνουμε το name μας. Θα είναι το get intent, λέγεται username και θα κάνουμε το tv σε text name. Ωραία, πάμε λοιπόν να τρέξουμε και να τεστάρουμε τον κώδικα. Ας φτιάξουμε ένα νέο χρήστη, θα λέγεται user και το password θα είναι user και πάμε να κάνουμε login. Θα χρησιμοποιήσουμε user και use. Θα δούμε ότι the submitted data are incorrect και επειδή ξέχασα να κάνω το pdialog.dismiss, το pdialog δεν θα φύγει ποτέ. Και θα δούμε ότι το response μας είναι false. Αν λοιπόν δεν έχουμε βάλει τα σωστά δεδομένα. Αν προσπαθήσουμε να βάλουμε ψεύτικο username, πάλι θα μας πει ότι το username, τα submitted data are incorrect. Αν θα τα βάλουμε και τα δύο σωστά, θα κάνουμε login και το response μας θα είναι true. Να είστε καλά, μέχρι το επόμενο μάθημα.